Τελευταίες στιγμές στην Κύπρο, τελευταίες στιγμές στην Αγία Νάπα. Περνάμε δίπλα από ένα Λούνα Πάρκ. Προηγουμένως περπατούσαμε σε ένα πεζόδρομο που δεν είχα ξαναδεί, νομίζω. Ήταν πανέμορφος. Ναι, είναι σχετικά μεγάλη η Αγία Νάπα. Δεν είναι, ας πούμε, κάτι που μπορείς να το περπατήσεις όλο έτσι σε μια μέρα. Ήμασταν εδώ συνολικά 3 μέρες, περπατήσαμε όσο μπορούσαμε, είδαμε ό,τι μπορούσαμε και τώρα παίρνουμε μια τελευταία κλεφτή ματιά. Ρίχνουμε μια τελευταία κλεφτή ματιά στην παραλία. Φτάνουμε σιγά σιγά στην παραλία. Επί τη ευκαιρία να κάνουμε και την τελευταία μας βουτιά, γιατί ετοιμαζόμαστε ψυχολογικά για το ταξίδι στη Σκωτία. 4 η ώρα θα φτάσουμε τη νύχτα. Θα φτάσουμε 4 η ώρα Ελλάδος, ώρα Κύπρου, αλλά θα είναι 2 η ώρα τοπική ώρα. Για μας θα πάρει και 2 μέρες να προσαρμοστούμε στα νέα ωράρια του Ηνωμένου Βασιλείου. Και εκεί θα έχει και κρύο. Οπότε... Τι εντυπώσεις έχεις από εδώ? Πολύ καλές εντυπώσεις. Συνολικά μπορώ να πω ότι η Κύπρος ήταν υπέροχη. Η Αγία Νάπα ήταν έτσι ένα ευχάριστο πάρτι στο τέλος των σχεδόν 2 εβδομάδων που καθίσαμε στην Κύπρο, 13 μέρες. Είδαμε πάρα πολλά πράγματα πραγματικά, αλλά θα ήθελα να δω κι άλλα. Κάποια πράγματα που δεν προλάβω να δούμε. Το νησί Beach για παράδειγμα. Θα ξαναγυρίσουμε. Η Κύπρος είναι υπέροχη και εγώ ήθελα να πω 2-3 πραγματάκια που μου έκαναν εντύπωση. Το πρώτο είναι ότι υπάρχουν πολλοί υπάλληλοι σε σούπερ μάρκετ, σε μαγαζιά κλπ. Που μιλάνε μόνο αγγλικά. Δεν μιλάνε καθόλου ελληνικά. Είναι ξένοι οι οποίοι ζουν και εργάζονται εδώ από πολλές χώρες. Για παράδειγμα, σήμερα ο άνθρωπος που μας νοικιάσε τη Γουρούνα είναι από την Αγγλία, από το Λονδίνο. Δεν μιλούσε ελληνικά, λέει συγγνώμη, δεν μιλάω ελληνικά. Μας κάνει εντύπωση αυτό. Εχθές οι σερβιτόροι ήταν από Μπαγκλαντές, ο ένας. Τον άλλο δεν το ρωτήσαμε. Σρι Λάνκα, Μπαγκλαντές και από άλλες χώρες έχουμε πετύχει επίσης. Κάτι άλλο που μου έκανε εντύπωση είναι ότι το GPS δεν λειτουργεί. Μας βγάζει απέναντι που στο Μπεϊρούτ. Εμφανίζεται ξαφνικά στο Μπεϊρούτ και λες τι γίνεται. Μας έχουν πει ότι γίνονται κάτι παρεμβολές. Πρέπει να έχουν σχέση με τους πολέμους απέναντι. Δεν ξέρουμε ακριβώς τις λεπτομέρειες. Αλλά από ό,τι φαίνεται υπάρχουν κάποιες παρεμβολές που παρεμβαίνουν. Κάτι γίνεται με τα Google Maps των ανθρώπων στα κινητά μας δηλαδή. Και το live location, η τοποθεσία μας, η ζωντανή τοποθεσία, μας εμφανίζει ότι είμαστε κάπου αλλού, σε άλλη χώρα. Το τρίτο πράγμα που μου έκανε εντύπωση είναι οι τιμές. Είναι αρκετά αυξημένες, ειδικά στο συγκεκριμένο μέρος. Αγία Νάπα λοιπόν, μπορεί να βρείτε μπουκαλάκι νερό με 1,5 ευρώ το μικρό. Δεν υπάρχει πλαφόν όπως υπάρχει στην Ελλάδα. Αυτό ήταν βέβαια σε καντίνα που το πετύχαμε. Στα σούπερ μάρκετ είναι λίγο πιο φθηνά. Σε κάποια καταστήματα βλέπεις τεράστιες διαφοροποίησεις. Δηλαδή, για παράδειγμα, μπορεί μια μπύρα στο σούπερ μάρκετ να κοστίσει η μεγάλη 1 ευρώ και 20 λεπτά. Λίγο παραπέρα σε ένα κίοσκο, όπως τα λένε, που είναι τα περίπτερα, να κάνει 1,5, από 1,5 μέχρι 3. Μιλάμε για ακριβώς την ίδια μπύρα. Και η μπύρα? Η μπύρα 3 είπες? Η μπύρα, ναι, που πάει από 1,20 μέχρι 3. Για παράδειγμα, ακριβώς το ίδιο προϊόν, αρκεί να περπατήσεις 5 λεπτά και θα το βρεις σε άλλη τιμή. Ένα άλλο πράγμα που μου έχει κάνει εμένα εντύπωση είναι ότι τα ονόματα των εταιριών είναι συνήθως στα αγγλικά και τελειώνουν με το LTD, που σημαίνει Limited Trading. Δηλαδή είναι εταιρείες περιορισμένης ευθύνης, αλλά χρησιμοποιούν τον βρετανικό τρόπο γραφής. Και σπάνια θα δεις το LLC που είναι ο αμερικάνικος τρόπος γραφής. Το λέω γιατί προφανώς υπάρχει κάποια σχέση με το Ηνωμένο Βασίλειο που προφανώς ήταν εδώ πέρα απικία των Βρετανών και πιθανώς να έμεινε από τότε στο σύστημα των εταιριών να ονομάζονται LTD. Κάτι άλλο που μας έκανε εντύπωση, που το γνωρίζαμε βέβαια, αλλά να το γνωρίζετε κι εσείς, είναι ότι οδηγάνε από τα δεξιά, μάλλον από τα αριστερά. Είναι δεξιοτήμωνα τα αυτοκίνητα. Άρα, ναι, να το έχετε υπόψη σας. Νοικιάσαμε σήμερα μια γουρούνα η οποία κόστησε 50 ευρώ. Μας είπε βέβαια ότι κανονικά κοστίζει 80, αλλά μας την άφησε 50 για κάποιο λόγο. Κανονικά δεν ξέρω γιατί. Μας είπανε το 50ράκι, η γουρούνα, η 50άρα, η μικρή, θα ήταν 50 ευρώ. Αλλά για κάποιο λόγο όταν μας ρώτησε αν θα πάμε πρωταρά και είπαμε ναι, είπε σας έκανα δώρο, ας πούμε, είπα να σας βάλω μια 200 για να πάτε με την άνεσή σας πρωταρά. Δεν ξέρω τώρα γιατί, πολύ καλή πράξη της κυρίας, να είναι καλά, τη δουλειά μας την κάναμε. Πάντως, ναι, αυτό που έλεγε η Νίκη για τις τιμές, ουσιαστικά σε σχέση με την Ελλάδα θα έλεγα ότι υπάρχει μια διαφορά, ίσως ένα 10 με 20% πάνω. Ειδικά εδώ, νομίζω. Ειδικά στην Αγία Νάπα, γιατί όντως υπάρχουν κάποια μέρη που μας φάνηκαν πιο οικονομικά, αλλά εδώ στην Αγία Νάπα είναι πολύ τουριστικό και αν και υπήρξε ένα μαγαζί που πήγαμε χθες, το Senior Frogs, όπου τα ποτά ήταν πολύ οικονομικά, είχαν πολύ καλές προσφορές. Ήταν τέλειο μαγαζί. Μπορώ να πω ήταν το καλύτερο μαγαζί που έχω πάει ποτέ στη ζωή μου. Είχε παντού στήλους, είχε πίστα για χορό, είχε DJ, είχε popcorn, όσες φορές θέλεις τα γέμιζαν. Μέχρι που αναγκαστήκαμε να πούμε ότι δεν θέλουμε άλλο. Λένε κι άλλο, λέμε όχι, φτάνει. Είχε τα πάντα, ας πούμε, ήταν πιο διαδραστικό το μέρος. Δεν ήταν από αυτά τα μαγαζιά που απλά κάθεσαι και πίνεις το ποτό σου
ήσυχα. Ναι, Και δεν μπορείς και να μιλήσεις. Το ποτό είχε 4,5 ευρώ, ας πούμε. Είχαν υποτίθεται 50% έκπτωση. Φαντάζομαι το κάνουν καθημερινά αυτό. Δεν είμαι σίγουρος αν. Βασικά η έκπτωση είναι μέχρι συγκεκριμένη ώρα. Άρα πιθανώς να είναι μέχρι τις 11-11.30 για να γεμίσει το μαγαζί. Και μετά, αφού έχουν μεθύσει οι πελάτες, μετά πίνουν παραπάνω και χωρίς να καταλάβουν ότι ουσιαστικά πληρώνουν πολύ παραπάνω. Δεν ξέρω αν αυτό είναι το κόλπο. Πάντως, εμείς φύγαμε εγκαίρως, περάσαμε τέλεια, ήταν σούπερ το μαγαζί, όντως όπως τα λέει η Βίκη. Είχε και ξυλοπόδαρο. Είχε ξυλοπόδαρους, είχε ανθρώπους που κάνανε τρενάκι μέσα, χορεύανε, ήταν απίστευτο. Περνούσαν για να σε ρωτήσουν αν περνάς καλά. Δηλαδή, περνούσαν από όλα τα τραπέζια για να ρωτήσουν, περνάς καλά. Ναι, όντως. Είναι ένα μέρος που έχει κάνει το πάρτι ατραξιών και ουσιαστικά προσελκύει πολλούς ανθρώπους, όλους τους τουρίστες που έρχονται εδώ για να έχουν μια εμπειρία παραπλήσια με αυτή που θα είχαν στην Ήμπιζα, ας πούμε, στην Ισπανία. Δεν έχουμε πάει. Πολλοί όμως Βρετανοί έχουν την Ήμπιζα έτσι σαν πάμε Ήμπιζα να κάνουμε πάρτι και έχουν κάποιες εναλλακτικές, προφανώς γνωρίζουν και την Ήο, την Μύκονο, κάποια ελληνικά νησιά και έχουν και την Κύπρο, συγκεκριμένα την Αγία Νάπα, την βλέπουν κάπως έτσι. Οπότε οι άνθρωποι εδώ το έχουν κάνει προϊόν, το πάρτι και έτσι το πουλάνε, αν θέλετε, το προωθούν στους τουρίστες που έρχονται απ' έξω. Εδώ φτάσαμε σε μια παιδική χαρά για να ρίξουμε μια ματιά. Έχει τραμπάλα, έχει κούνιες. Είναι σχετικά. Ναι, ήθελα να δω πώς λέγεται τώρα εδώ αυτό το πάρκο. Λέγεται Παιδική Χαρά στην παραλία Μάντι. Α, αυτή είναι η παραλία Μάντι. Ναι, για να τη δούμε. Φαίνεται, ναι.